Στο Ανάδειξέ το φιλοξενεί τον κύριο Ανδρέα Κονδύλη. Καλησπέρα σας. Γεια σας και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Δήμαρχο Αλίμου, με σπουδές στη νομική, Δημοτικό Σύμβουλο Αλίμου από το 2003 μέχρι σήμερα, διετέλεσε Αντιδήμαρχος Κοινωνικής Πολιτικής, ένα σύντομο βιογραφικό έτσι λέω, Πρόεδρος των Δημοτικών Παιδικών Σταθμών και Αντιδήμαρχος Διοικητικών και Κοινωνικών Υπηρεσιών το 2011-2013. Είναι κάτοχος μεταπτυχιακού στο Αστικό Δίκαιο των Νέων Τεχνολογιών με εξειδίκευση στα νομικά θέματα που προκύπτουν από τη σύγχρονη τεχνολογία. Μιλά τρεις ξένες γλώσσες. Ήταν αναπληρωτής του Δημάρχος, Πρόεδρος στη Δημαρχιακή Επιτροπή, μέλος του ΔΣ στο Διαδημοτικό Δίκτυο Υγείας το 2007-2010 και πολλά και άλλα. Τώρα μην λέμε τόσο πολλά άλλα πράγματα, μην κουράσουμε. Ναι, βέβαια. Εκλεγήκατε λοιπόν Δήμαρχος Αλίμου σε εκλογές του Μαΐου του 2014. Τι σας ώθησε στην απόφαση να δημιουργήσετε ανεξάρτητη δημοτική κίνηση με τίτλο «Αγαπώ τον Άλιμο»? Με ώθησε η ανάγκη του να δω κάποια πράγματα να γίνονται στην πόλη μου και θα έλεγα και η ανάγκη του να υπερασπιστώ τα αυτονόητα και την κοινή λογική. Δηλαδή πολλές φορές βλέπουμε σαν πολίτες απλά πράγματα που δεν γίνονται και βλέπουμε και πράγματα που μας κάνουν να αγανακτούμε. Λοιπόν, είπαμε μια ομάδα ανθρώπων, γιατί δεν ήμουν μόνος μου, ήταν μια ομάδα ανθρώπων και συνεργατών και στην πορεία γίναμε και περισσότεροι, που σκεφτήκαμε ότι την αγανάκτηση ή την στενοχώρια μας για κάποια πράγματα πρέπει να τη μετατρέψουμε πια σε δημιουργική δραστηριότητα. Και είπαμε ότι εμείς θα φτιάξουμε ένα σχήμα, χωρίς να έχουμε εξάρτηση και καπέλο από κανένα κόμμα και κανέναν φορέα, και θα πούμε την άποψή μας για το πώς πρέπει να γίνει η πόλη μας και το τι πρέπει να γίνει στην πόλη μας. Αυτό το μοιραστήκαμε με τον κόσμο και ο κόσμος συμφώνησε, γιατί πραγματικά όταν κάνεις μια σοβαρή πρόταση για την περιοχή σου, ο κόσμος δεν νομίζω ότι κοιτάει το κόμμα που σε στηρίζει ή το συμφέρον που είναι από πίσω σου. Κοιτάει καθαρά ότι ξέρεις πού θέλεις να πας το πράγμα. Και νομίζω ότι τον ένα χρόνο που είμαστε στη διοίκηση, ο κόσμος είναι ευχαριστημένος με την προσπάθεια που κάνουμε και με το αποτέλεσμα που έρχεται σιγά σιγά. Στο Δημαρχείο σας πραγματοποιήθηκε μια συνάντηση με θέμα την έναρξη υλοποίησης του προγράμματος εκτελεστέων έργων της Περιφέρειας Αττικής για το Δήμο Αλίμου. Πείτε μας μερικά λόγια για αυτό το έργο και αν σχεδιάζετε κάτι ακόμα για το μέλλον. Ναι, έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία με την Περιφέρεια Αττικής. Αξιολογήσαμε τις ανάγκες μας, βάλαμε προτεραιότητα και μέσα από μια μεγάλη συνεργασία που έχει κρατήσει μέχρι τώρα 10-12 μήνες, ορίμασαν κάποιες μελέτες και κάποιες παρεμβάσεις στην πόλη μας, τις οποίες θα τις χρηματοδοτήσει η Περιφέρεια και θα ξεκινήσουν πολύ σύντομα να υλοποιούνται. Έχουμε να κάνουμε από απλούστερα πράγματα όπως είναι οι συντηρήσεις και αναβαθμίσεις αθλητικών χώρων, μέχρι πιο σύνθετα όπως είναι εκτεταμένα και μεγάλα αντιπλημμυρικά έργα. Ξέρετε, έχουμε το φαινόμενο όταν βρέχει και έχει έντονη βροχόπτωση, κάποιες περιοχές της πόλης μας να πλημμυρίζουν. Και αυτό είναι κάτι που δημιουργεί κινδύνους, προκαλεί ζημιές. Αυτά λοιπόν που είναι χρόνια προβλήματα και προβλήματα υποδομών, ερχόμαστε τώρα μαζί με την Περιφέρεια να τα αντιμετωπίσουμε. Είναι πολλά που μπορώ να σας πω. Δηλαδή, θα ξεκινήσει τώρα να ασφαλτοστρώνεται η λεωφόρος Αμφιθέας. Κοιτάμε να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε ασφαλτόστρωση και στη λεωφόρο Αλίμου. Κοιτάμε να αποκαταστήσουμε το παραλιακό μας μέτωπο, γιατί έχει εκτεταμένες βλάβες και θέλουμε να κάνουμε και κάποια λιμενικά έργα. Όπως σας είπα, είναι η παιδική χαρά. Κοιτάμε να αναβαθμίσουμε κάποιους χώρους πολιτισμού και να τους αναδείξουμε. Επίσης, κοιτάμε να αναδείξουμε αρχαιότητες που έχουμε στον Άλιμο, στην περιοχή μας. Γιατί ο Άλιμος είναι και μια περιοχή με πολύ μεγάλη ιστορία. Είναι λοιπόν ένα μεγάλο πλέγμα δραστηριοτήτων που χάρη στην χρηματοδότηση της Περιφέρειας μπορούμε να ξεκινήσουμε να το υλοποιούμε στην πόλη μας. Από τις περιβαλλοντικές σας ενέργειες καταλαβαίνω σας νοιάζει πολύ αισθητική και καθαριότητα του Δήμου, πράγμα το οποίο αναφέρατε. Μιλήστε μας λίγο για αυτά τα προγράμματα που τρέχουν, τι έχετε υλοποιήσει και τι σχεδιάζετε στο θέμα αυτό. Κοιτάξτε, η καθαριότητα και το περιβάλλον γενικότερα είναι το νούμερο ένα ζήτημα που αφορά τον πολίτη και θα έλεγα είναι αξιοπρέπεια και ποιότητα ζωής στην καθημερινότητά μας, στην ζωή όλων μας. Δηλαδή το να βγαίνεις από το σπίτι σου και να έχεις ένα καθαρό περιβάλλον, περιβάλλον με πράσινο, με φροντισμένο πράσινο. Αυτό είναι λοιπόν που δώσαμε κι εμείς, που βάλαμε ως πρώτο στόχο και βάλαμε προτεραιότητα από την πρώτη στιγμή. Είπαμε ότι θέλουμε η πόλη μας να είναι καθαρή και είναι σήμερα καθαρή. Δεν ήταν η πόλη μας καθαρή και δεν ήμασταν ικανοποιημένοι από αυτό που ζούσαμε. Σήμερα η πόλη μας είναι καθαρή. Δεν είναι μόνο ότι γίνεται σωστά η αποκομιδή του οικιακού απορρίμματος, είναι ότι επιπλέον ξεκινάμε να κάνουμε ανακύκλωση σε ρεύματα καινούργια, δηλαδή βάλαμε ανακύκλωση ειδικά γυαλιού, βάλαμε ανακύκλωση ρούχων.
Ξεκινάμε τώρα να δούμε την κομποστοποίηση. Επίσης, ασχολούμαστε πάρα πολύ, ξεκινάμε βεβαίως στο να υιοθετήσουμε και νέες τεχνολογίες, δηλαδή να βάλουμε υπόγειους κάδους απορριμμάτων. Έχουμε ανοιχθεί δηλαδή και στο κομμάτι αυτό της σύγχρονης πια διαχείρισης του απορρίμματος. Και ταυτόχρονα βεβαίως φροντίζουμε πάρα πολύ το πράσινο. Είμαστε μια πόλη που έχει αρκετό πράσινο, θέλουμε βεβαίως να το αυξήσουμε, αλλά θέλουμε και να το προστατεύσουμε και να το περιποιηθούμε. Και κάνουμε λοιπόν και στο κομμάτι αυτό μια καλή προσπάθεια. Συν ότι επιπλέον ξεκινήσαμε κάποιες δράσεις που δεν τις βλέπει κανείς συνήθως σε δήμους, αλλά πρέπει να γίνονται. Για παράδειγμα, απομακρύναμε πάνω από 60-70 αυθαίρετες τεράστιες διαφημιστικές πινακίδες, οι οποίες είναι μια απέσια υποβάθμιση και ρύπανση αισθητική για το περιβάλλον και δημιουργούν βεβαίως και κινδύνους κυκλοφοριακούς, έτσι, γιατί είναι συνήθως σε κεντρικούς λεωφόρους. Απομακρύνουμε λοιπόν πάρα πολλές πινακίδες. Κάνουμε εκστρατείες και πλένουμε κολόνες, πλένουμε σημεία της πόλης που πρέπει να είναι καθαρά. Καθαρίζουμε τις αρχές των κάδων, ασβεστώνουμε, θέλουμε δηλαδή να έχουμε μια υγιεινή πάρα πολύ υψηλού επίπεδου, ας πούμε. Φροντίζουμε συνεχώς την καθαριότητα σε κάθε γωνιά της πόλης και αυτό το βλέπουν οι πολίτες. Και το θετικό είναι όχι μόνο ότι το εισπράττουν και ευχαριστούνται και το εκτιμάνε, αλλά μπαίνουν και η διαδικασία του να προσέξουν και οι ίδιοι την πόλη. Δηλαδή λειτουργεί και το φιλότιμο, λειτουργεί και η ευαισθητοποίηση και βλέπω πολλούς πολίτες ότι αρχίζουν και μένουν σε μια διαδικασία να συμπεριφέρονται πιο υπεύθυνα. Να μην λερώσουν το πεζοδρόμιο, να μην πετάξουν κάτω σκουπίδι, να μην βγουν με το σκυλί τους και να λερώσουν ανεξέλεκτα. Άρα δημιουργείται μια αμφίδρομη σχέση και θα έλεγα και μια σχεδόν παιδαγωγική λειτουργία του Δήμου όσον αφορά το περιβάλλον. Αλλά αυτό γίνονται όλα υπό την επίβλεψη των υπαλλήλων της υπηρεσίας του Δήμου. Όλα έτσι, τα κάνουν οι υπηρεσίες του Δήμου. Αυτά όλα τα κάνουν οι υπηρεσίες του Δήμου, οι δομές του Δήμου, οι υπάλληλοι του Δήμου. Mm-hmm. Όπου χρειάζεται βεβαίως σε κάποιες μεμονωμένες περιπτώσεις παίρνουμε και κάποια εξωτερικά συνεργεία και επίσης συμβολικά τελείως σε κάποιες δραστηριότητες που έχουν να κάνουν ας πούμε τη δεντροφύτευση, με το περιβάλλον γενικότερα, συνεργαζόμαστε και με εθελοντές, συλλόγους mm-hmm. της περιοχής μας, με φορείς δηλαδή της κοινωνίας. Η ανάπτυξη του παραλιακού μετώπου και κοινές δράσεις μεταξύ των Δήμων που πιθανόν να υπάρχουν. Ναι, κοιτάξτε, η Νότια Αθήνα γενικότερα και ο Άλμος ειδικότερα έχουν τεράστιες δυνατότητες να αναπτυχθούν. Στον Άλμο, ας πούμε, έχουμε την πιο μεγάλη μαρίνα σε ολόκληρη τη Νοτιοανατολική Μεσόγειο, τη Μαρίνα Λίμου. Είναι η πιο μεγάλη και σε έκταση, αλλά και σε δυνατότητα λιμενισμού σκαφών. Αυτό είναι ένα μοναδικό στοιχείο και για το Δήμο μας και για όλη την ευρύτερη περιοχή. Αυτό λοιπόν πρέπει να αναπτυχθεί και να αναδειχθεί. Το δεύτερο είναι το ζήτημα του αεροδρομίου του Ελληνικού, που εκεί είμαστε σε μια συνεννόηση όλοι οι όμορφοι Δήμοι, διότι πρέπει να γίνει μια ανάπτυξη με σεβασμό στο περιβάλλον και που ταυτόχρονα θα λαμβάνει υπόψη και τις τοπικές κοινωνίες εκτός όλων των παραγόντων. Και έπειτα ένα ιδιαίτερο ζήτημα για την πόλη μας, για τον Άλυμο, είναι οι αρχαιότητες που έχει. Και τις οποίες θέλουμε να αναδείξουμε γιατί έχουν πολύ μεγάλο τουριστικό ενδιαφέρον και μπορούμε να προσελκύσουμε τουρίστες. Ο Άλμος έχει ζωή στα διοικητικά του όρια πριν από το 1000 π.Χ. Έχουμε προϊστορικά ευρήματα, έχουμε ευρήματα των κλασικών χρόνων, έχουμε αρχαίο θέατρο που είναι και το μοναδικό με τετράγωνη ορχήστρα σε ολόκληρη την Ελλάδα. Έχουμε δηλαδή μία σειρά από αρχαιότητες μοναδικές που αν τις αναδείξουμε και λίγο τις οργανώσουμε, μπορούμε να και τον πολίτη να τον βοηθήσουμε να αποκτήσει μία παιδεία και μία αντίληψη για τον τόπο που ζει, αλλά και τουρίστες να προσελκύσουμε, ούτως ώστε και οικονομικά και αναπτυξιακά να τονωθεί η πόλη μας. Όλα αυτά τα ζητήματα λοιπόν, είτε σε συνεργασία με την περιφέρεια, είτε με άλλους όμορους δήμους, είναι ζητήματα που μας απασχολούν, παρότι είναι μεγάλα ζητήματα, μας απασχολούν σε καθημερινή βάση. Ποια είναι τα νέα σχέδια που έχετε στα καλλιτεχνικά και πολιτιστικά θέματα? Στα πολιτιστικά έχουμε ξεκινήσει πρώτα απ' όλα να λειτουργούμε πολλά τμήματα στον πολιτιστικό μας οργανισμό. Δηλαδή έχουμε αναπτύξει πολιτιστικές δραστηριότητες και μαθήματα και τμήματα και προγράμματα για όλους τους πολίτες για όλες τις ηλικίες. Έχουμε περίπου 40 είδη μαθημάτων. Ξεκινάμε από τα πιο απλά και παραδοσιακά όπως είναι το θέατρο, θέατρο παιδιών, θέατρο εφήβων ενηλίκων, τους παραδοσιακούς χορούς και φτάνουμε σε λίγο πιο μοντέρνα σύγχρονα πράγματα. Κάνουμε πιλάτες, κάνουμε γιόγκα, κάνουμε Bollywood, κάνουμε tribal dance, όπου ανακατεύουμε διάφορα είδη χωρών και που αρέσουν κυρίως στις μικρότερες ηλικίες. Έχουμε δηλαδή πολλές δραστηριότητες και για υγεία και για σωματική και πνευματική ευεξία, ας πούμε. Πέρα από αυτό έχουμε ξεκινήσει και διάφορα προγράμματα. Ένα πρόγραμμα, ας πούμε, είναι το «Η ζωή είναι ωραία». Παίρνουμε δηλαδή τους συμπολίτες μας με λεωφορείο και τους πηγαίνουμε είτε σε παραστάσεις, είτε σε αρχαιολογικούς χώρους, είτε για περίπατο σε σημεία που η φύση είναι πάρα πολύ όμορφη. Δηλαδή,
προσπαθούμε να κάνουμε μια έτσι, ας το πούμε, ψυχολογική αντίσταση στην κρίση, με το να βγάζουμε τον κόσμο από το σπίτι, να τους φέρουμε σε επαφή μεταξύ τους και όλοι μαζί να επισκέπτονται χώρους που έχουν και μια ποιότητα. Και βεβαίως προσπαθούμε και να αναδείξουμε τους αρχαιολογικούς χώρους που σας είπα, αλλά να φτιάξουμε και υπαίθριους χώρους. Έχουμε ένα θέατρο, θέλουμε να το αναδείξουμε. Μπορούμε και προγραμματίζουμε να φτιάξουμε και θερινό σινεμά και ταυτόχρονα προσπαθούμε να οργανώσουμε και ένα θερινό φεστιβάλ, αλλά με ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, δηλαδή που να έχει μια ταυτότητα και να πει κάτι το διαφορετικό στον πολίτη, να μην είναι ένα ακόμα φεστιβάλ, να είναι ένα φεστιβάλ που να έχει και κάποια πράγματα ίσως λίγο πιο εναλλακτικά ή λίγο πιο ιδιαίτερα, που δεν τα βρίσκει κανείς κάπου αλλού. Με τον αθλητισμό υπάρχει έτσι κάποια συγκεκριμένη δράση που να τρέχει? Ναι. Τον αθλητισμό προσπαθούμε να τον βάλουμε στην καθημερινότητα. Για παράδειγμα, εγκαταστήσαμε σε κάποια σημεία της πόλης υπαίθρια γυμναστήρια, τα οποία είναι απόλυτα ασφαλή για όλες τις ηλικίες, έχουν οδηγίες. Η ζωή είναι ωραία λοιπόν, με το Δήμο Αλίμου και τον μπορούμε να την κάνουμε και ωραιότερη. Και ακόμα ωραιότερη. Όλοι οι πολίτες λοιπόν κοντά και ας γίνει παράδειγμα προς μίμηση και ο Δήμος σας. Σας ευχαριστούμε. Με όλες τις ωραίες δράσεις και σε άλλους Δήμους για άλλα αναπτυξιακά θέματα. Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά.